Την πήρα, ταβερνιάρισα τώρα. Αμέσως! Πέρα ένα πήρα! Έφτασε πολύ καρδιά. Action! Τι γίνεται στο μέτωπο? Δεν φαντάζεσαι, κάθε μέρα παρατασσόμαστε απέναντι στους Σπαρτιάτες και περιμένουμε και κανένας δεν έρχεται. Και ξαναγυρνάμε πάλι πίσω όλη την ώρα. Τι τραβάτε κι εσείς Δεν καημένοι. λες τίποτα. Ο Κυψότος μας λέει να κάτσουμε εδώ και να πιούμε. Ο άλλος όμως μυρίζει διαφθορά και προδοσία. Έχεις δίκιο εκεί μόνο. Κάτι δεν πάει καλά. Από τότε πήγα στην εξουσία ο Κυψότος, ο Τιδέας και ο Μένανδρος. Όλο στη λούφα το έχουμε ρίξει. Άστε που μας τρέχουν κάθε μέρα πάνω κάτω, παίρνουμε φώδια του συστό όλη την ώρα πάνω κάτω. Άρα την άλλη τι μας νοιάζει, καθόμαστε εδώ πέρα, πίνουμε τις μπύρες μας, όλα μια χαρά πάνε. Μιλάτε στα κινητά σας. Πάνω απ' όλα, παιδιά, σύρμα! Έρχεται ο Μένανδρος! Άχα, τώρα μου το ξέρεις. Αδέρφια! Συμπατριώτες! Θηναίοι! 4 μέρες μας πάνε μέσα έξω οι Σπαρτιάτες. Αλλά τέρμα! Αύριο θα κάνουμε έφοδο! Φέρε το ποτήρι μου! Ψηλά! Αύριο θα είναι μια νίκη! Στην υγεία σας, αδέρφια! Ναι! Όλοι αρεσίλα! Εγώ μαζί. Αν εσύ, ποιας εσύ. Για μια μάχη ζούμε. Χαίρε, Αλέξανδρε. Χαίρε τώρα. Μπήκα όσο πιο βαθιά μπορούσα στο στρατόπεδο των Αθηνών. Παρακολούθησα τους στρατιώτες που μετέφεραν εφόδια τη συστό κάθε μέρα με τα πόδια. Μπήκα στις ταβέρνες που μπεκρόπιναν οι Αθηναίοι και άκουσα τους ηγέτες που μου ταραντιάζουν ένα σωρό ψέματα. Πολλά ψέματα. Στο στρατόπεδο τους επικρατεί αταξία, καθώς κανείς δεν μπορεί να επιβάλλει την τάξη. Οι Αθηναίοι στρατηγοί πιστεύουν ότι έχουν ήδη κερδίσει τη μάχη. Έχουν 180 πλοία. 180. Αλλά πολύ λίγους άντρες, ετοιμοπόλεμους. Οι Αθηναίοι είναι Με 200. Οι Αθηναίοι είναι σκορπισμένοι στις ταβέρνες και τα καπηλιά με τον οπλισμό τους εγκαταλελειμμένο. Για εφόδια περπατούν καθημερινά στη Συστό και πίσω πάλι. Μπράβο, Τετάσκο. Θες, πάξε τους Σπαρτιάτες να μας πλέει. Ευχαριστώ. Συγγνώμη, αλλά αν η κατάσταση είναι έτσι όπως τη λέει, γιατί δεν κάνουμε επίθεση τώρα? Γιατί να μην κάνουμε επίθεση τώρα, θα σου απαντήσω. Κοίτα έξω. Έχει δύσει ο ήλιος. Η ώρα είναι αργά, οι στρατιώτες μας θα είναι κουρασμένοι. Και οι Αθηναίοι πάλι θα μαζεύονται γύρω από εστίες για να κοιμηθούν. Αν επιτεθεί σε μία από αυτές τις εστίες, ξέρεις τι θα συμβεί. Θα ξυπνήσουν όλοι και θα αρχίσουν να φωνάζουν σηκώνοντας όλο το στρατό στο πόδι. Η νίκη δεν θα είναι σίγουρη. Και θα βγούμε αύριο για 5η μέρα. Οι Αθηναίοι θα καταλάβουν κάτι. Οι δικοί μας έχουν αρχίσει ήδη και διαμαρτύρονται. Κάνουν αντιστάσεις τόσες μέρες. Οι πληροφορίες που τους παίρνω έχουν αρχίσει να γίνονται στοιχεία. Αφήστε τους δικούς μας να διαμαρτύρονται μία ακόμα μέρα, αν θέλουν να μείνουν ζωντανοί. Για μια ακόμα μέρα θα ακολουθήσουμε τους Αθηναίους και θα στηθούμε έξω από τη Λάμψακο περιμένοντάς τους. Ως συνήθως δεν θα επιτεθούν. Θα τους ακολουθήσει για μία ακόμα μέρα. Στο γυρισμό όμως, αν η κατάσταση παραμένει ίδια, θα σηκώσει την ασπίδα σου και όταν πάρουμε το σημάδι θα επιτεθούμε. Είναι κατανοητός. Μάλιστα. Απόλυτα. Η αλήθεια του Συμβουλίου. Μου κατηφόρακος! Σήμερα κρατάμε τα σπάτια μας ψηλά για την ασπίδα μας! Αναπνέουμε τον ελεύθερο αέρα που ψάχνει τα πρόσωπά μας! Ζήτω! Ζήτω! Η πατρίδα είναι μακριά! Αλλά εμείς θα τη δοξάσουμε σε αυτό εδώ το πεδίο! Στους αγώνες ποταμούς! Για τη Σπάρτη! Για τη Σπάρτη! Κρυφώς αδέρφια! Για τη Σπάρτη! Οι προγονείς μας πέθαναν! Είμαστε εδώ για να τους δοξάσουμε! Από τον Άδη μας κοιτάνε! Σήμερα θα κάνουμε άξιο το όνομά μας για Σπαρτιάτες! Όλε! Για μια ακόμα μέρα θα πλέσουμε για τους Αθηναίους! Όλοι! Τους νεκρούς μας Αργυλούσες! Επίθεση! Σήμερα θα τηρήσουμε τους όρκους μας! Κρατάμε τα σπαθιά και τις ασπίδες μας ψηλά! Ζήτω! Ζήτω! Θα τηρήσουμε τους όρκους που δώσαμε στη μάνα μας! Ήταν η Εβιτάς! Ζήτω! Σπάρτη! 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 Επίθεση αδέρφια! Λοιπόν, παραταγμένοι λοιπόν οι Σπαρτιάτες περίμεναν το σημάδι από τους κατασκόπους του Λυσάνδρου. Και όταν ο Θώραξ είδε την ασπίδα να λάμπει μέσα από το πλοίο που είχαν στείλει για να κατασκοπεύσει, διέταξε το πεζικό να πορευθεί προς την παραλία, τους Ογρούς ποταμούς. Και ο Λυσάνδρος με τη σειρά του έβασε τους στρατιώτες στο πλοίο. Και έπλεψε προς το ίδιο μέρος. Ευνηδιάστηκαν από αυτή την επίθεση. Και αφού δέχτηκαν πλήγματα από στεριά και θάλασσα, δεν μπόρεσαν να αντιδράσουν. Χύθηκε πολύ αίμα εκείνη τη μέρα. Ελάχιστο όμως σπαριατικό. Και βέβαια αυτοί που υπέστησαν το σοβαρότερο πλήγμα ήταν οι αιχμάλωτοι. Με τη μέρα η γη πια αίμα. Το αίμα αυτών που πολέμησαν, το αίμα του Θεραμένου, τον οποίο ο Λύσανδρος έσφαξε με τα ίδια του τα χέρια.
το αίμα των αιχμαλώτων. Εκείνη τη μέρα στους αμούς, νικητές δεν ήταν οι Σπαρτιάτες, μήτε οι Αθηναίοι. Νικητές ήταν η εξαθλίωση. Ο εκμηδενισμός της ανθρώπινης αξίας. Τα όνειρα καταστράφηκαν εκείνη τη μέρα. Χάθηκαν στον άνεμο. Εκείνη τη μέρα βασίλεψε το αίμα, η φωτιά και ο θάνατος.